Ονομάζομαι Μαρίλια Δημητρίου, είμαι 17 χρονών και φέτος έχω την τιμή να συμμετάσχω στα CrossFit Games, έναν από τους πιο απαιτητικούς και συναρπαστικούς αγώνες στον κόσμο. Ασχολούμαι με το CrossFit από τα 12 και ο πρώτος μου αγώνας ήταν σε ηλικία 15 χρονών και εκεί ήταν που κατάλαβα ότι αυτό είναι που θέλω να κάνω επαγγελματικά. Η καθημερινότητα είναι απαιτητική, διότι πρέπει να συνδυαστεί το κομμάτι του σχολείου με το κομμάτι του πρωταθλητισμού, οπότε χρειάζεται να κάνω πολλές θυσίες στην προσωπική μου ζωή για να μπορέσω να τα απεξέλθω και στα δύο. Πέρσι έκανα την πρώτη προσπάθεια για να περάσω στα CrossFit Games, όπου έφτασα πολύ κοντά, αλλά εν τέλει δεν κατάφερα να περάσω. Το οποίο όμως δεν με πήρε από κάτω. Συνεχίσαμε με τον προπονητή μου να δουλεύουμε σκληρά και να προσπαθούμε κάθε λεπτό να φτάσουμε όσο πιο κοντά γίνεται στο στόχο. Και φέτος πάω να τιμήσω όλη την προσπάθεια, τον υδρότα και τις ώρες προπόνησης και τους ανθρώπους που με βοήθησαν να φτάσω πιο κοντά στο στόχο. Πριν λίγες μέρες μου ήρθε η επίσημη πρόσκληση και έτσι 21 με 24 Αυγούστου θα ταξιδέψω στο Οχάιο με την ομάδα μου για να παρευρεθώ στους αγώνες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη που κατάφερα να προκριθώ σε αυτούς τους αγώνες και παράλληλα νιώθω και άγχος διότι είμαι η πρώτη ελληνική συμμετοχή σε αυτή την κατηγορία, αλλά η προπόνηση συνεχίζεται και θα πάω να δείξω τον καλύτερό μου εαυτό.